Καλησπέρα φίλοι και φίλες του Go Radio και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα unboxing εδώ στο υπέροχο κανάλι μας. Μετά από ένα χρόνο, έτσι. Τόσο κάνουν να βγαίνουν οι καλές φιγούρες. Τι σας έχω. Μιλάμε για μια J-Rock φιγούρα. Και όχι μόνο J-Rock, πιανού. Πιανού. Του Gact, παιδιά. Του Gact. Αυτή τη φιγούρα, παιδιά, την είχα βάλει στο μάτι από το Δεκέμβρι του 23, pre-order, αλλά δεν μπήκα καν στη διαδικασία να κάνω pre-order τότε. Πήγα στην Ιαπωνία να τον βρω τον Gact στο Άμι, δεν τον βρήκα γιατί δεν είχε κυκλοφορήσει φυσικά ακόμα. Οπότε με το που γύρισα καλοκαίρι τον έκανα pre-order και μετά από μερικές μέρες κυκλοφόρησε κιόλας. Πόσο το πήρες, αυτό δεν μας είπες? Λοιπόν, πόσο κόστησε? 26 ευρώ ήταν η φιγούρα του Γκακτούλη. Γύρω στα 20 ευρώ ήταν τη μεταφορική, αλλά αυτό που το κράτησα και έκπληξη για τη Μέρη είναι ότι δεν είχα υπολογίσει το τελωνίο. Μη μου πεις ότι πλήρωσες και εσύ τελωνίο. Και βέβαια πλήρωσα, γιατί είμαι εγώ κάποια και δεν πληρώνει τελωνίο. Ποια είμαι εγώ, μια πλούσια? The King, Your Majesty. Πόσο? 60 ευρώ. Καλά ήταν. Δεν πειράζει όμως, γιατί αυτά τα λεφτά δεν θα μου λείψουν, απλά θα πάω για μια μισή εβδομάδα στο σούπερ μάρκετ. Θα τρώω φακές, δεν πειράζει, καλές είναι και αυτές. Some lentils, just normal. Just some lentils? Πάμε να το χειρουργήσουμε. Πάμε. Έχουμε εδώ τον καλύτερο φίλο της Μέρης και τον καλύτερο βοηθό για το σημερινό μας βίντεο. Θα μου αφήσετε αυτή την τιμή, έτσι να το... Δώζω. Ναι, τόσο. Αργά το μας. Κάνα χέρι μου κοπεί. Επιτέλους, είναι η πρώτη φιγούρα που παραγγέλνω από το εξωτερικό, να το πούμε και αυτό. Οπότε είμαι πολύ συγκινημένη που επιτέλους έχω και δωράκια. Φυλαδιάκι. Είναι το κλασικό φυλαδιάκι από το Άμιαμ. Αχ, ωραία κοπελίτσα είναι αυτή. Είναι ωραία. Δεν πειράζει. We look forward to seeing you again. Πάλι Άμι. Θα ξαναπάμε η Ιαπωνία οπότε. Λοιπόν. Όπα. Καλέ. Καλέ, έχει κάτι μέσα αυτό. Αποκλείεται. Όχι, αποκλείεται, παιδιά. Απλά πρέπει να είναι το χαρτί που είναι περιτυλιγμένο. Ναι, εντάξει. Απλά ήταν. Απλά ήταν το κεφάλι μου που φαντασιώνεται δωράκια. Δεν είναι κάτι να αγχώνεστε. Όπα, να το. Να το, παιδιά. Βγαίνει. Έλα, κρατάω. Γεννιέται. Ταραράν. Έχουμε τίποτα άλλο μέσα? Όχι. Ας κάνω κι εγώ όπως η ακαμάκια να βγάλω όλα. Βγάλ' τα, πως έχει μείνει. Ταραράν, ταραραραν, ταν. Καλέ. Καλά, το κουτί είναι πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πεθαίνω με το κουτί με τα τραπουλόχαρτα πάνω. Γιατί δεν είναι μόνο Gact, είναι dealer Gact. Έχει να κάνει με κάποιο, ξέρω εγώ, βίντεο κλιπ, με κάποια ταινία, με κάποιο κόνσεπτ που έχει παίξει κάτι, απλά έτσι του άρεσε και εγώ θέλω να βγω ως dealer. Έχει σημασία φυσικά, Μέρη, διότι ο Gact, εκτός από τραγουδιστής και καλλιτέχνης γενικότερα, είναι και επαγγελματίας παίκτης πόκερ. Οπότε, dealer, Gact, τραπουλόχαρτα, το πιάσα. Γι' αυτό έχει καιρό να εμφανιστεί στη σκηνή και σε αυτά. Παίζει πόκερ τόσο καιρό. Ναι, έχει βγάλει πολλά βιντεάκια έτσι στα social media που παίζει. Και τώρα ήρθε η ώρα απαλά. Όπα, πάει το ένα. Πάει και το άλλο. Επιθετικό ήταν αυτό. Του. Έλα. Αν το πλένεις. Αν το πλένεις. Αν το πλένεις. Τι εδώ. Ο Gact δεν θέλει να εμφανιστεί, από ό,τι φαίνεται δεν κάνει ναζάκια. κάνει. Είναι τα δαχτυλίδια. Μπράβο! Τι τα ήθελα τα δαχτυλίδια τα πολλά. Αυτό φταίει. Ναι, αυτό φταίει. Μαζί πρέπει να το βγάλει. Αχ, τι είναι αυτή η βάση. Έχουμε και βάση. Και νάτος. Έχει τίποτα άλλο? Όχι, δεν έχει. Όχι, δεν έχει κάτι άλλο. Σε bubble wrap. Έχει πολύ ωραίο χρώμα. Μπράβο. Μπράβο. Είναι πιο ωραία από τις φωτογραφίες.
Και νάτος, παιδιά. Να βάλουμε για τη βάση. Να τη βάλουμε, βεβαίως. Σε πειράζει να το ξετυλίξω εγώ? Όχι, παιδί μου. Κάνει τη δουλειά σου. Έλα, τοποθέτησέ τον. Τέλεια. Και το τοποθετεί λάθος. Όχι, εντάξει. Πόσο λάθος, ναι. όμως 3 τρύπες έχει όλες και όλες. Να το λοιπόν το παιδί. Εδώ δείτε το. Απολαύστε το, παιδιά. Θες να δεις αν έχει καμιά υπογραφή? Όχι, να δω αν φαίνονται οι ασκήσεις του γκάκ πάνω στη φιγούρα. Είπα, μήπως ήταν τέτοιας ακρίβειας. Δεν το περίμενα ότι αυτό θα θέλει να πρωτοκοιτάξει. Δηλαδή, τι να Εν τω πω. μεταξύ λεπτομέρεια, έτσι, κρατάει και τραπουλόχαρτο με τζόκερ. Έχει πάνω τρομερή λεπτομέρεια. Τώρα, εντάξει, εσείς δεν μπορείτε να τη δείτε. Έχει τρομερό σχεδιασμό στην κάπα του, Ναι. να πω αυτό, είναι τρομερό. Έχει ακόμα και ζωγραφισμένα έτσι γύρω-γύρω λουδάκια. Είναι εκπληκτικό. Έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Έχει ακόμα και τα γυαλάκια του. Καλά, έχει και σκουλαρίκια. Αυτό δεν το είχα προσέξει. Λες να έχει μάτια κάτω από τα γυαλιά ή να τα έβγαλαν για να βάλουν. Για να δούμε ανατομία. Έχει μάτια. Έχει, Κάτσε να δούμε πώς μπορούμε να σηκώσουμε λίγο τα γυαλιά. Και σπάνε. Όχι, μην τα βγάζεις, παρακαλώ. Έχει μάτια και μάλιστα είναι με φακούς επαφής πρέπει να είναι. Σαν αυτά που φοράει ο γκάκτ. Πού τους είδες τους φακούς επαφής εκεί Έχω πέρα? μάτι. Απ' έξω και αν κατά τον ξέρω τον γκάκτ. Τώρα τρελάνεις. Ερώτηση κρίσεως. Άμα σου έλεγα να ανταλλάξεις τον γκάκτ με τον Undertaker τον δικό μου, θα το έκανες? Αυτή είναι μια πολύ δύσκολη ερώτηση, δεν είχα προετοιμαστεί ψυχολογικά. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως όχι. Γιατί όπως είπα και στην αρχή, Ένας είναι ο γκάκτ. Ένας είναι ο γκάκτ, βεβαίως. Αυτή τη φιγούρα τόσους μήνες περίμενα να την πάρω. Και η αλήθεια είναι ότι ο Undertaker μπορεί να ξαναβγεί στη φιγούρα. Τον γκάκτ μπορεί να το ξαναπείς. Έλατε. Αυτά για την ώρα. Μην ξεχνάτε, ακολουθήστε μας σε όλα τα social media. Έχουμε κάνει και threads πλέον. Μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται πάρα πολλά πράγματα. Κάτι άλλο? Νομίζω ότι ήταν η Μέρη, Ήταν η Λίντα ο πανέμορφος γκάκτ. και φυσικά το Greek Otaku Radio. Σας φιλάω. Ο γκάκτ εκτός από τραγουδιστής, performer και τα λοιπά είναι και... καζίνο. θα μπορούσε, είναι επαγγελματίας παίκτης πόκιας. Τι? Λοιπόν, Πιάνεις. έχει σημασία Μέρη, διότι ο γκάκτ εκτός από τραγουδιστής. Περίμενε. Πρέπει λίγο να τέτοιο. Πες το. Έχει σημασία. Όχι. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό, έτσι? Τι? Ποια σειρά? Ποια σειρά? Περίμενε μωρέ, πώς λέγεται στο Netflix που είναι και τέτοιο που μάγκα? Ποιος?